Πρεμιέρα σήμερα, 2-0, ναι. Ποια εικόνα στο παιχνίδι? Πάντα ένα παιχνίδι, το παιχνίδι της πρεμιέρας είναι πολύ δύσκολο. Ήμασταν αρκετά συγκεντρωμένοι, δουλέψαμε αρκετά όλη τη βδομάδα για το συγκεκριμένο αντίπαλο. Πιστεύω, εκτός από μερικά λαθάκια, κάποιες λεπτομέρειες που πρέπει να διορθώσουν, ότι η ομάδα έδειξε καλό πρόσωπο και πιστεύω ότι θα δείξουμε ακόμα καλύτερο στα επόμενα παιχνίδια. Το πρώτο γκολ ήταν συνεργασία εξαιρετική. Πώς σου φάνηκε από πίσω έτσι όπως το έδειξες? Σίγουρα στην προετοιμασία έχουμε δουλέψει πάρα πολλές κινήσεις. Μεταβίβαση της μπάλας από την άμυνα στο κέντρο, στην επίθεση. Λογικό είναι κάποια στιγμή πολλές από τις φάσεις που έχουμε δουλέψει να μας βγουνε. Το ευχάριστο είναι ότι η συγκεκριμένη φάση τελείωσε με γκολ και έτσι έγινε μια πολύ όμορφη φάση για τους φιλάθλους. Αν ήταν να ξεχωρίσεις έναν-δύο παίχτες, ποιους θα ξεχώριζες από την ομάδα? Δεν μπορώ να ξεχωρίσω κάποιον συγκεκριμένο παίχτη. Η ομάδα στο πρώτο ημίχρονο είχε περισσότερο κατοχή, ήταν πιο επιθετική, βέβαια δεν είχαμε τόσο ουσία, άρα κάποιοι παίκτες που παίζουν από τη μέση και μπροστά θα είχαν καλύτερη απόδοση στο πρώτο ημίχρονο. Στο δεύτερο ημίχρονο κοιτάξαμε να διατηρήσουμε το σκορ και αν μπορέσουμε σε κάποια αντεπίθεση να τελειώσουμε το μάτς, άρα σίγουρα μεγαλύτερη επιβάρηση είχαν οι παίκτες της άμυνας. Ένα παιχνίδι με πάρα πολύ κόσμο σε εξέδρεση, ίσως η μεγαλύτερη προσέλευση που έχουμε δει σε εντός έδρας της Νίκης τα τελευταία χρόνια. Τι έχεις να πεις για τον κόσμο και αν μπορείς να τον καλέσεις στα επόμενα παιχνίδια? Είναι αρκετά ευχάριστο στα εντός έδρας παιχνίδια και στα εκτός, θα έλεγα, να παίζεις απέναντι στις κερκίδες με κόσμο. Σου δίνει μεγαλύτερο κίνητρο. Εντός έδρας πάντα οι φίλαθλοι δίνουν όθηση στην ομάδα, ώστε να τα πάει καλύτερα. Είναι πολύ ευχάριστο που είδαμε σήμερα αρκετό κόσμο σε ένα δύσκολο μάτς με μια δύσκολη ομάδα. Θα θέλαμε να δούμε ακόμη περισσότερο κόσμο στο γήπεδο, έτσι ώστε η ομάδα να νιώθει περισσότερο τη στήριξη του κόσμου για να μπορέσει να αποδώσει τα μέγιστα. Πρεμιέρα για την ομάδα, πρεμιέρα για τη φανέλα. Θεωρείς ότι είναι γούρικη και αν σας άρεσε γενικά στην ομάδα? Σίγουρα μας άρεσε. Είναι πολύ όμορφη φανέλα. Εύχομαι να έχεις δίκιο και να είναι γούρικη η φανέλα, να μας βοηθήσει με θετική ενέργεια σε όλο το πρωτάθλημα, έτσι ώστε να τα πάμε όσο καλύτερα γίνεται και όσο πιο ψηλά μπορούμε. Αυτός είναι και ο στόχος βέβαια της ομάδας, να φτάσουμε όσο πιο ψηλά γίνεται. Επόμενος αντίπαλος? Επόμενος αντίπαλος μέσα στην Πορταριά. Ακόμη ένα δύσκολο παιχνίδι, αν και δεν μπορώ φέτος στο φετινό πρωτάθλημα να ξεχωρίσω κάποιο παιχνίδι σαν εύκολο. Πιστεύω ότι όλοι οι αντίπαλοι είναι αρκετά δύσκολοι. Θα δουλέψουμε σκληρά αυτή τη βδομάδα, θα προετοιμαστούμε για τον επόμενο αγώνα και πιστεύω ότι θα είμαστε απόλυτα έτοιμοι ώστε να πάμε να διεκδικήσουμε τους 3 πόντους και στο επόμενο παιχνίδι.